Εγκατάσταση φωτοβολταϊκών, πρόγραμμα Ευρώπη για τους πολίτες. Μαζί μας ο Δ. Χαράλαμπος Χρυσοστόμου, Γενικός Συντονιστής Europe Direct Λεμεσού. Καλημέρα. Μέρα. Καλώς ήρθατε. Καλή χρονιά. Καλή χρονιά. Να είστε καλά. Πολύ σημαντικό αυτό το οποίο θα προσφέρει η Ευρώπη τώρα στους πολίτες. Θα προσφέρει όχι μόνο στον πολίτη αλλά και στο περιβάλλον. Ακούμε. Πολύ σωστά, και νομίζω η γελιογραφία που δείχνατε προηγουμένως στην εφημερίδα είναι ό,τι καλύτερο σαν επιχείρημα. Ναι, είναι αλήθεια αυτό. Το πρόγραμμα αυτό αφορά εγκατάσταση φωτοβολταϊκών και έχει προκηρυχθεί από το Υπουργείο Εμπορίου. Να πούμε ότι είναι αποκεντρωμένη δράση και όχι κεντρική δράση. Ναι. Δηλαδή είναι δράση που αφορά την Κύπρο. Γιατί το έχουν αποφασίσει, έχουν δει ότι δεν έχουμε ψηλά ποσοστά εγκατάσταση φωτοβολταϊκών? Γιατί έχουμε πολύ ήλιο. Και έχουμε πολύ ήλιο. Νομίζω με καλύψατε το σχέδιο αυτό αφορά δύο κατηγορίες. Η πρώτη κατηγορία είναι η κατηγορία που αφορά τις οικιστικές μονάδες, τις οικίες, και η άλλη αυτή που αφορά τα βιομηχανικά τεμάχια, όπως ονομάζονται. Μάλιστα, και υπάρχουν κατηγορίες για το ποιοι το δικαιούνται. Ναι. Βλέπω εδώ, Στην πρώτη κατηγορία, που είναι η κατηγορία των οικιστικών μονάδων, χωρίζονται σε τρεις υποκατηγορίες. Μάλιστα. Η πρώτη ομάδα είναι οι οικιστικές μονάδες που ανήκουν σε ευάλωτους καταναλωτές, και επειδή ακριβώς υπάρχει οικονομική στενότητα σε αυτές τις ευάλωτες ομάδες του πληθυσμού, εκτός από τα ωφέλη από την εγκατάσταση που θα τα πούμε στη συνέχεια, δίνεται και επιχορήγηση για την εγκατάσταση του φωτοβολταϊκού με ένα ποσό ύψους μέχρι και 900 ευρώ. Αυτή είναι η πρώτη ομάδα. 900 ευρώ. Με μέγιστο ποσό 2.700. Πάρα πολύ σωστά. Για τα 3 κιλοβάτ. Για τα 3 κιλοβάτ. 3 κιλοβατόρες είναι πολλές. Είναι πάρα πολλές. Για ένα σπίτι. Μπορεί ένα σπίτι ακριβώς με τη μέθοδο του συμψηφισμού, το γνωστό net metering. Ποιος όμως είναι ευάλωτο, ποιος εμπίπτει στις ευάλωτες ομάδες? Οι ευάλωτες ομάδες του πληθυσμού είναι καθορισμένες ξεκάθαρα. Μιλούμε για λήπτες βοηθήματος, αυτοί που παίρνουν το ελάχιστο εγκυμμένο εισόδημα, πολύτεκνες οικογένειες, μονογονεϊκές οικογένειες. Θα προσκομίσουν αυτά τα αποδεικτικά στοιχεία. Ακριβώς. Αυτή είναι η πρώτη κατηγορία. Η δεύτερη κατηγορία του πρώτου σχεδίου των οικιστικών μονάδων είναι άλλοι καταναλωτές που είναι ιδιοκτήτες σπιτιών, που δεν ανήκουν όμως στις ευάλωτες ομάδες του πληθυσμού. Μπορούν να το αξιοποιήσουν με τη διαφορά ότι δεν θα πάρουν χορηγία, όμως θα έχουν τα ωφέλη από τον συμψηφισμό στο λογαριασμό του ηλεκτρικού τους ρεύματος. Δηλαδή, εφαρμόζοντας το φωτοβολταϊκό, ό,τι παράγεται θα αφαιρείται από την κατανάλωση. Μάλιστα. Δηλαδή είναι οι μη ευάλωτοι καταναλωτές αυτοί. Είναι οι μη ευάλωτοι καταναλωτές. Δεν θα πάρουν απλά η χορηγία των 900. Και το Α3? Και το Α3 είναι μικρομεσαίες επιχειρήσεις, οι οποίες έχουν ιδιόκτητα κτίρια, τα οποία και αυτοί μπορούν να εφαρμόσουν το σχέδιο αυτό, αλλά δεν θα είναι για να το πουλούν. Θα είναι για σκοπούς συμψηφισμού. Μα και πάλι τους βοηθάει. Πολλές επιχειρήσεις έχουν κλείσει επειδή δεν μπορούσαν να ανταποκριθούν στους λογαριασμούς του ρεύματος και των νερού και όλα αυτά τα οποία είναι λειτουργικά έξοδα. Το δεύτερο σχέδιο είναι για αυτές τις επιχειρήσεις. Ναι. Όχι. Το Α3. Το Α3 είναι για τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Για τις βιομηχανίες είναι τώρα. Ναι, για τα μεγάλα βιομηχανικά τεμάχια, εδώ μπορούν και να πολλούν αυτόν το οποίο. Η κατηγορία Β, λοιπόν. Οι τρεις πρώτες κατηγορίες, η κατηγορία Α, είναι οι ίδιοι καταναλωτές. Κατάλαβα. Και συμψηφίζεται το ποσό αυτό. Ειδικά για τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις, το όφελος είναι πάρα πολύ μεγάλο, διότι θα δουν να μειώνεται κάθετα πολύ σημαντικό αυτό. Και έτσι θα τους επιτρέψει να αναπτύξουν κάποιες δραστηριότητες χωρίς να υπάρχει αυτός ο βραχνάς του κόστους πάνω στις λειτουργίες της επιχείρησης. Πάμε στην κατηγορία Β. Η κατηγορία Β δεν είναι καταναλωτές, είναι αυτοί που μπορούν για σκοπούς παραγωγής και πώλησης. Δηλαδή να το εγκαταστήσουν, να το παράγουν και να το πουλούν πίσω στην αρχή ηλεκτρισμού. Ακριβώς. Αυτό είναι. Δηλαδή δεν τα πληρώσουν τίποτα. Θα πληρώσουν το κόστος εγκατάστασης. Αλλά θα το αποσβέσουν. Αλλά θα το αποσβέσουν σε και το σπίτι το αποσβαίνει. Και το σπίτι το αποσβαίνει. Και το σπίτι βέβαια, διότι σε κάποια φάση συμψηφισμός. Ναι. Άρα η έναρξη των αιτήσεων, κύριε Χαράλαμπο. Η έναρξη των αιτήσεων έχει αρχίσει από τις 7 Ιανουαρίου. Εδώ ισχύει το μέχρι εξαντλήσεως του στόκ, να το πούμε έτσι, για να καταλάβω. Αλλά μέχρι να εξαντληθεί το μέγιστο που έχει θέσει η αρχή ηλεκτρισμού ως μέγιστο ποσό παραγωγής ηλεκτρικής ενέργειας, που είναι γύρω στα 20 ΜΒ. Υπήρχε ενδιαφέρον μέχρι στιγμής?
Γι' αυτό το εξαγγέλνουμε και το κοινοποιούμε, για να αρχίσει ο κόσμος ακριβώς να συμπληρώνει τις αιτήσεις και να υπάρξει ενδιαφέρον. Να πούμε ότι μόνο αυτοί που θα υποβάλουν αίτηση και θα εγκριθούν θα ισχύσει ο συμψηφισμός. Άρα η προϋπόθεση εφαρμογής του συμψηφισμού είναι η συμμετοχή στο σχέδιο. Μάλιστα. Πέστε μας τώρα πληροφορίες. Στην ιστοσελίδα έχουμε εδώ στην καρτούλα μας, και στο γνωστό τηλέφωνο 25002044. Τι είναι εκείνο που πρέπει να ξέρουν όμως? Πρέπει να υπάρχουν και πράγματα τα οποία... Υπάρχουν αναλυτικά οι πληροφορίες και τα έντυπα. Μπορούμε και εμείς να βοηθούμε. Υπάρχουν και στην ιστοσελίδα του Υπουργείου Εμπορίου που έχει προκηρύξει το σχέδιο. Υπάρχουν και περισσότερες λεπτομέρειες όσον αφορά τα αποδεικτικά στοιχεία που πρέπει να προσκομίσει κάποιος και ούτω καθεξής. Σωστά. Αυτά τα βρίσκει όλα στην ιστοσελίδα. Να συμπληρώσω ακόμα κάτι που το είχαμε πει και την προηγούμενη φορά. Υπάρχουν χρηματοπιστωτικοί οργανισμοί, ιδρύματα, τα οποία μπορούν να παραχωρήσουν και χαμηλότοκα δάνεια για τέτοιους σκοπούς. Καλό θα είναι οι ενδιαφερόμενοι να εξετάσουν και αυτήν την πιθανότητα. Δηλαδή, εκείνοι που δεν θα πάρουν επιχορήγηση να μπορούν να πάρουν ένα δάνειο χαμηλότοκο για να μπορέσουν. Και πάλι όμως θα κερδίσουν. Και πάλι όμως θα κερδίσουν. Θα κερδίσουν. Θα το έκανες? Βεβαίως και θα το έκανα. Αν έχτιζα τώρα σπίτι και ήταν σε αυτή τη διαδικασία, θα το έκανα. Αλλά και πάλι και τα στοιχεία που έχουμε. Ναι, πάλι είναι πολύ καλό να το κάνουμε, γιατί θα το δούμε μακροπρόθεσμα. Θα το δούμε στην πράξη στο ηλεκτρικό ρεύμα. Άρα δεν θα χρειάζονται τα χάπια και στη γελιογραφία. Τα ηρεμιστικά. Πάμε στο επόμενο πρόγραμμα. Ευρώπη για τους πολίτες. Αυτό το πρόγραμμα είναι κεντρική δράση. Γιατί όλες τις χώρες. Αφορά όλες τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Είναι αυτό που συνήθιζαν να λένε στους Δήμους και στις κοινότητες, να κάνουν διδημοποίηση με κάποια πόλη ή κάποια κοινότητα του εξωτερικού. Έρχεται λοιπόν η Ευρωπαϊκή Ένωση μέσα από το πρόγραμμα ακριβώς Ευρώπη για τους πολίτες για να επιχορηγήσει αυτές τις δράσεις. Υπάρχουν 3 υποκατηγορίες και σε αυτό το πρόγραμμα. Οι δικαιούχοι λοιπόν. Το πρώτο, να πούμε τις κατηγορίες και μετά να πούμε και τους δικαιούχους. Λουκά. Δηλαδή για την τοπική αυτοδιοίκηση είναι αυτό? Είναι και για την τοπική αυτοδιοίκηση, αλλά και για φορείς που δραστηριοποιούνται στην τοπική αυτοδιοίκηση και μπορούν να πάρουν χρηματοδότηση. Είναι μη κερδοσκοπικοί οργανισμοί, μπορεί να είναι κοινόφελοι σύνδεσμοι, είτε πολιτών, είτε γονέων, είτε πολιτιστικοί κτλ. Μπορούν να αξιοποιήσουν αυτή τη χρηματοδότηση. Ακριβώς. Τα 3 σχέδια είναι. Το πρώτο είναι το πρόγραμμα των διδημοποιήσεων, των αδελφοποιήσεων. Το δεύτερο πρόγραμμα αφορά δίκτυα και ενώσεις. Έχουμε παραδείγματος χάρη δίκτυα, συνδέσμους σε δήμους, σε ορεινές περιοχές, μη κερδοσκοπικούς οργανισμούς. Και το τρίτο αφορά καθαρά τους πολίτες που είναι οργανωμένοι σε κάποιους. Τα έργα της κοινωνίας πολιτών. Ακριβώς. Εδώ επιχορηγούνται στο πρώτο σχέδιο μέχρι και 25.000 ευρώ. Η αδελφοποίηση πόλεων. Ναι, και εδώ είναι η ανταλλαγή των επισκέψεων και είναι και κοινές δράσεις μεταξύ των πόλεων. Να κάνουμε μια παρέθεση εδώ. Και οι Δήμοι μας έχουν πληγεί από την οικονομική κρίση. Και τα κονδύλια τους είναι πάρα πολύ μειωμένα. Άρα είναι μια καλή ευκαιρία να υποβάλουν τις αιτήσεις τους και αυτές οι δραστηριότητες τους που έχουν έτσι περιοριστεί λόγω και της οικονομικής κρίσης και έχουν να κάνουν καθαρά με προσφορά προς τους πολίτες, μπορούν να τύχουν επιχορήγηση. Δηλαδή μπορεί να επιλέξουν μια πόλη, όποια δεν είναι αυτή η πόλη στην Ευρωπαϊκή Ένωση, οι επιτροπές και να καταβάλουν την αίτηση και να πούν εμείς θέλουμε να γίνει η αδελφοποίηση με αυτή τη συγκεκριμένη πόλη. Και θα πάρουν αυτή τη χορηγία στην διεκπεραίωση του έργου. Ακριβώς. Φαίνεται, ακούγεται πολύ απλό. Είναι απλό και θα πρέπει έτσι να παροτρύνουμε τους τοπικούς άρχοντες στο να διεκδικήσουν αυτά τα ποσά. Το ένα είναι 25.000. Διευρύνεται και η δράση τους και παίρνουν και παραδείγματα από την δράση σε άλλες πόλεις, εμπειρίες ανταλλάσσουν. Πάρα πολύ σωστά. Αυτοί είναι οι 2 στόχοι, πολύ σωστά, Γαβριέλα, τους έχεις έτσι εντοπίσει. Η δικτύωση και η γνωριμία με άλλους δήμους, η εφαρμογή καλών πρακτικών και το τρίτο το σημαντικό είναι να μπορούν οι πολίτες σε τοπικό επίπεδο να δραστηριοποιούνται στα κοινά και να προσφέρουν μέσα από τις χρηματοδοτήσεις. Και να βλέπουν και τι γίνεται λίγο πιο έξω από αυτά τα στενά σύνορα. Ναι. Πάμε στα δίκτυα πόλεων. Τα δίκτυα πόλεων ακριβώς λειτουργούν κάτω από τον ίδιο τρόπο, αλλά εδώ μπορεί να μπει ένα σύμπλεγμα, ας πούμε, ξέρω εγώ να δώσω ένα παράδειγμα, το σύμπλεγμα κοινοτήτων Τροόδους, ας πούμε. Δεν μπορεί...
Όταν ενώνονται δυνάμεις γίνονται πιο μεγάλη εμβέλεια. Ναι, ναι. Ή μπορεί να είναι, ξέρω εγώ, ένα σύμπλεγμα το οποίο δραστηριοποιείται. Να δώσω ένα παράδειγμα. Υπάρχουν στις ορεινές περιοχές γυναικοί συνεταιρισμοί οι οποίοι αναπτύσσουν συγκεκριμένες δράσεις, ξέρω εγώ, κτλ. Εδώ είναι επιλέξιμοι φορείς. Και μπορούν εδώ, η χρηματοδότηση είναι περισσότερη. Ναι, 150.000. Είναι μέχρι 150.000 ακριβώς. Άρα υπάρχει περιθώριο πολύ. Υπάρχει. Να ακούσουμε τι έχουν να μας ρωτήσουν και οι φίλοι τηλεθεατές. Καλή σας μέρα. Καλημέρα σας. Κύριε Τάσο. Για 2.000 κιλοβάτ. Όχι, ξανά γιατί δεν σας ακούσαμε. Ξαναπείτε, επαναλάβετε. Ήθελα να ρωτήσω, εάν μπορώ να κάνω εγκατάσταση φωτοβολταϊκού 2.000 κιλοβάτ σε ένα χωράφι το οποίο δίπλα υπάρχει δίκτυο της ηλεκτρικής. Μάλιστα. Ναι, το χωράφι σας υπάρχει και υποστατικό και είναι και καταναλώνεται ενέργεια, ή είναι μόνο για σκοπούς παραγωγής ηλεκτρικού ρεύματος που θέλετε να κάνετε την εγκατάσταση? Κύριε Τάσο. Ναι, ορίστε. Δεν μας ακούσατε? Ακούστε, θέλει να σας ρωτήσει κάτι ο καλεσμένος μας. Ακούστε. Ναι, το χωράφι που έχετε, έχετε και υποστατικό μέσα στο χωράφι που το χρησιμοποιάτε ή απλά... Όχι. Ναι, αυτή η περίπτωση που αναφέρετε ανήκει στη δεύτερη κατηγορία. Ναι, μπορείτε να το κάνετε. Είναι στην κατηγορία βιομηχανικών ή αγροτικών τεμαχίων που μπορούν να εγκαταστήσουν φωτοβολταϊκά. Μπορείτε να το κάνετε βεβαίως. Μπορείτε. Μπορώ να το κάνω δηλαδή. Να πάρετε τηλέφωνο σε αυτά τα οποία θα δείξουμε το τηλέφωνο σε λίγο, ή να μπείτε στην ιστοσελίδα του Europe Direct Λεμεσού. Λοιπόν, πάμε και στο τελευταίο πρόγραμμα που είναι τα έργα της κοινωνίας των πολιτών. Είναι τα έργα της κοινωνίας, εντάσσεται κάτω και αυτό στην ίδια ομπρέλα. Έτσι, ακριβώς. Εδώ η έμφαση φεύγει από την τοπική αυτοδιοίκηση και από τις ενώσεις και πηγαίνει καθαρά σε ομάδες πολιτών που μπορούν να δραστηριοποιηθούν και να συμμετέχουν σε αυτά τα προγράμματα, αναπτύσσοντας κάποιες δράσεις σε τοπικό επίπεδο. Και ερευνητικά ιδρύματα, και, ερευνητικά ιδρύματα και συνδέσμοι και τέτοια. Μια ερώτηση, σύνδεσμοι παραπληγικών θα μπορούσαν? Ασφαλέστατα. Στο τηλεφωνικό κέντρο. Ναι. Και να μπορέσουν να δραστηριοποιηθούν συνεργαζόμενοι και με αντίστοιχους συνδέσμους άλλων πόλεων στο εξωτερικό. Και να διεκδικήσουν χρηματοδοτήσεις και για θέματα προσβασιμότητας και για θέματα ευαισθητοποίησης. Σε αυτά τα θέματα νομίζω έχουμε να μάθουμε πάρα πολλά από τις άλλες χώρες. Είμαστε λίγο πίσω. Ναι. Είναι πιο μπροστά. Και αυτό 150.000. Είναι πολύ σημαντικά τα ποσά. Δεν είναι αμεληταία τα ποσά. Ψάξτε το όμως, πραγματικά τα κονδύλια της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι αρκετά. Εμείς που δεν αξιοποιούμε αυτά τα κονδύλια και η Ευρώπη φροντίζει για πάρα πολλά επίπεδα. Και ο δικός σας ο ρόλος είναι πάρα πολύ σημαντικός που μας δίνετε τη δυνατότητα. Μακάρι να βοηθούμε πραγματικά. Για να άρχιστε να τα λέμε. Είναι πολύ σημαντικό. Να δούμε και τα στοιχεία επικοινωνίας. Τα στοιχεία επικοινωνίας είναι τα γνωστά μας στοιχεία επικοινωνίας. Η ιστοσελίδα μας, να μην την επαναλάβουμε, το τηλέφωνο το 25002044 ή και 25002027. Υπάρχουν όλα αυτά τα οποία παρουσιάζουμε εδώ στην ιστοσελίδα και πολύ πιο αναλυτικά. Καθώς επίσης και ανάλογα με το φορέα που τα προκυρήσει στην ιστοσελίδα του οργανισμού αυτού. Δύο λοιπόν σχέδια, η εγκατάσταση φωτοβολταϊκών με τις δύο διαφορετικές κατηγορίες και τα προγράμματα Ευρώπη για τους πολίτες. Ευχαριστούμε πάρα πολύ αυτή την ενημέρωση. Καλή συνέχεια. Πραγματικά μας αρέσει πάρα πολύ η δράση αυτή του οργανισμού σας. Πρέπει να είναι πολύ ενδιαφέροντα όλα αυτά τα οποία έρχονται κοντά σας και τα αναλύετε, έτσι. Ναι, παίρνουμε τις πληροφορίες όλες αυτές από τις γενικές διευθύνσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Είναι το αντίστοιχο που έχουμε εδώ τα Υπουργεία. Υπάρχουν οι γενικές διευθύνσεις και είναι αυτές που προκυρήσουν τα προγράμματα και τις μαζεύουμε, τις σταχυολογούμε και μετά με εκλαγευμένο τρόπο τις διαχέουμε. Και απαντάμε και στην ερώτηση που πολλοί υποβάλλουν, μα η Ευρώπη τι κάνει? Η Ευρώπη κάνει αρκετά. Εμείς που ίσως δεν φροντίζουμε να αξιοποιήσουμε όλα αυτά τα οποία κάνει η Ευρώπη. Καλό υπόλοιπο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή δουλειά και σε εσάς και στους συνεργάτες. Εμείς,